Η ΑΕΚ στη σύνθεσή της έχει τελικά το καψί. Η αμφιβολία που υπήρχε λόγω τραυματισμού του λύθηκε περίπου μία ώρα πριν το παιχνίδι. Η μπάλα σκόραρε και έτσι λοιπόν οι δύο παίκτες σήμερα δεν είναι στην κορυφή. Ελπίζουμε να μπορέσει να έτσι. Το παιχνίδι το μεταδίδει το ESPN Ρομπέρτο Κάρλος. Ρονάλντο. Athletic του Μπιλμπάο το 88 και 0-5 από 2 χρόνια. Στο μάτς είχε μείνει νωρίς με 10 λόγω της αμφιβολίας του καψί με την Μπαρσελόνα. Το γύρισμα του Ρονάλντο. Ρονάλντο που γύρισε. Κίνηση του Μακμάναμαν. Γύρισε ο Ρονάλντο. Ξανά Μακμάναμαν, ο οποίος θα περάσει την μπάλα στον Καμπιάσο. Πρέπει να βγει κάποιος απάνω του. Το γύρισμα του Καμπιάσο, το πλασέ 1-0 η Ρεάλ. Σχεδόν 2 λεπτά έχουν την μπάλα στα πόδια τους. Ρόναλντο το περίφημο παιχνίδι που παίρνει στο Λιβούργο, αλλά φέτος, ναι, φέτος η αλήθεια είναι ότι φέτος έχει κάνει μεγάλες εμφανίσεις και το μάτς. Ένα τέρμα αν ακριβώς εκεί στον άξονα της περιοχής δεν υπάρχει ποδοσφαιριστής παρά μόνο περιφερειακά. Η παλιά πάντως είναι χαμηλά, είναι πήρε φάουλ. Εδώ κοιτάξτε η παλιά από τον Ρονάλντο και θα κάνει ένα καταπληκτικό τάκ. Σε λίγο βγαίνει το ημίχρονο. Ο σκοπός είναι τώρα να μην γίνει κανένα λάθος όπως έγινε τώρα εδώ και να μείνει το σκορ εκεί και βλέπουμε μετά. Ρονάλντο τώρα. Καθυστέρησε ευτυχώς ο Γκούτι πολύ προηγουμένως. Ρονάλντο πάντως πέρασε την μπάλα, θα βγει ο Χιώτης, όχι. 2-0 από το Μακμάν. 2-0. Εδώ από την κίνηση την ωραία του Ρονάλντο μπροστά από τον Ράιτ. Ο Μακμάναμαν πέρασε και πλάσαρε. 2-0. Φάση που ξαναβλέπετε. Φάση που ξαναβλέπετε ακόμα μια φορά. Η κίνηση, η κλασική κίνηση Ρονάλντο. Και ο Μακμάναμαν. Αυτό το 1 λεπτό ήδη για τα παιχνίδια που έχει παίξει στην Ευρώπη, όχι αυτά που έχει κερδίσει, με το σημερινό είναι 127, οπότε καταλαβαίνει κανείς τα μεγέθη και τις διαφορές. Η ομάδα με τις περισσότερες νίκες γενικώς στα κύπελλα Ευρώπης. Δεύτερη αν... Ο Ζιντάν. Ο Γκούτι που θα ψάξει, δεν είναι καλή παλιά του, αλλά ο Ρονάλντο θα την κυνηγήσει. Δεν έχει φανεί ο Ρονάλντο. Με ξέρει ίσως. Μακμάναμαν που πετάει μια παλιά offside. Ο Ρονάλντο, ο οποίος θα σκοράρει βέβαια συνεχίζοντας τη φάση, αλλά έχει σημειώσει εδώ πολλή ώρα πριν. Για να δούμε. Αυτές της Ρεάλ. Μακριά την περιοχή τους, αλλά αυτό βέβαια όπως τώρα βλέπετε έχει κινδύνους. Γιατί η μπάλα πέρασε και ο Ρονάλντο έφυγε τα πλάγια, τον πρόλαβαν εκεί. Παρ' όλα αυτά είναι πώς συνέβη σε... Καμπιάσο. Ρονάλντο. Μακμάν. Ρονάλντο. Και το τάκλι. Πλευρά των πολύ φανατικών αφισιονάδων πίσω από το τέρμα που τίθεται τώρα η Ρεάλ με το Χιώτη. Χειροκροτούν 3 λεπτά. Η μπάλα πέρασε.